Είναι Δευτέρα 23 Ιουνίου. Πιθανόν να είναι το τελευταίο ταξίδι αυτού του μήνα. Ενός μήνα που φεύγει και με αφήνει αρκετά ικανοποιημένο. Κάναμε ωραία ταξίδια, ωραία ψαρέματα, είχαμε μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Ξεκίνησα χωρίς να έχω κάποιο σχέδιο και ό,τι προέκυψε ήταν αυθόρμητο και πάνω απ' όλα χαλαρό. Ένα ψάρεμα που πολλοί φίλοι ψαράδες θα ήθελαν να μπορούσαν να το κάνουν. Εγώ είμαι από τους τυχερούς που έχω αυτή τη δυνατότητα να κάνω δηλαδή τέτοια μεγάλα σε διάρκεια ψαρέματα. Ήρθα λοιπόν στην Αχλάδα, σε ένα μέρος και σε ένα λιμάνι που κάποτε το επισκεφτόμουν πάρα πολύ συχνά και τώρα το επισκέφτομαι πάρα πολύ σπάνια. Μια από αυτές λοιπόν τις σπάνιες φορές είναι και αυτή, γιατί δεν είχα και άλλη επιλογή. Είναι Δευτέρα 23 Ιουνίου, έχει πάρα πολύ κόσμο στις παραλίες και λοιπόν επέλεξα να έρθω εδώ να κάνω μια στάση στην ουσία και να φτιάξω εδώ πέρα τα ζυμαράκια που θέλω με το ψωμί, το καινούριο που έχω, το δούμε σε λίγο, που έχω φέρει μαζί μου. Θα κάνω λοιπόν δύο παραλλαγές ενός ζυμαριού και θα το δοκιμάσω εδώ στην Αχλάδα. Δεν θα βγάλω δηλαδή από τα έτοιμα, από τα κατεψυγμένα, αυτά που έχω συσκευάσει. Στην ουσία αυτό το ψάρεμα γίνεται για να εγκαινιάσω λοιπόν αυτόν τον τρόπο αποθήκευσης των ζυμαριών που έχω κάνει με το βάκουμ και τις αεροστοιχείς συσκευασίες. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο ψάρεμα μην έχοντας εκτός ψυγείου κάποιο δοχείο. Πάντα είχα κάποια δοχεία εκτός ψυγείου, δεν χωρούσαν. Τώρα λοιπόν όλα μου ό,τι δολώματα έχω φέρει, τα πάντα είναι μέσα σε ψυγεία, και στο μεγάλο και στο μικρό. Χωρέσα να δει παντού όλα όσα έχω φέρει. Είναι πολύ μεγάλη ευκολία αυτή η συσκευή, είναι μια πολύ καλή λύση για μένα. Γιατί τώρα, κοιτάξτε, δεν είναι ανάγκη να βγάλω κάποιο από το ψυγείο μου, θα τα έχω μέσα στο ψυγείο, στον πάγο. Θα κάνω τώρα εγώ εδώ πέρα το ψωμί, θα ψαρέψω και αν χρειαστεί να βγάλω, θα βγάλω. Αλλιώς τα άλλα θα παραμείνουν μέσα στο ψυγείο και όταν θα γυρίσω θα τα βάλω σε κατάψυξη και έτσι θα είναι πάντα φρέσκα χωρίς να παίρνουν καθόλου αέρα. Λοιπόν, αυτά είναι τα ωραία. Ο φίλος μου ο Μιχάλης, βλέποντας στα βίντεο που κάνουμε το ζυμάρι με τα ψωμιά, μου έγραψε, θα του δούμε και το σχόλιο του, ότι κακώς βάζω μέσα στο ζυμάρι και την κόρα. Πρέπει να βάζω μόνο την ψύχα, όχι την κόρα, το ψωμί. Γιατί και η κόρα βγάζει κάποιες μυρωδιές, κάποια πράγματα τα οποία λέει ενοχλούν τα ψάρια. Εγώ το ακούω πάντα τους φίλους μου. Αυτές οι παρατηρήσεις είναι που θα μας οδηγήσουν στο να κάνουμε ένα πολύ καλό ζυμάρι. Μετά το ελαιόλαδο λοιπόν που είδαμε ότι δεν κάνει πάντα καλό, τώρα βλέπουμε ότι και η κόρα από το ψωμί ούτε αυτή κάνει καλό, από ό,τι μας λέει ο Μιχάλης. Εγώ λοιπόν δεν θα την βάλω, θα κάνω ένα ζυμάρι, γιατί μου είπε και ο ίδιος, κάνω ένα ζυμάρι με κόρα και ένα ζυμάρι χωρίς κόρα. Λοιπόν, θα κάνω αυτό ακριβώς. Θα κάνω ένα ζυμάρι λοιπόν με αυτό το ψωμί, με την ψύχα μόνο. Αυτό είναι ψωμί αργής ορίμανσης. Θα βγάλω λοιπόν την ψύχα από αυτό εδώ. Θα το ζυγίσω κιόλας, τώρα το καθάρισα. Έτοιμη η ψύχα. Έτοιμη η ψύχα μας λοιπόν. Κάτσε να το ζυγίσω και λίγο. Να ξέρω πόσο είναι. ...260 γραμμάρια, ένα τέταρτο.
Ένα τέταρτο λοιπόν είναι η φέτα μας. Η ψύχα λοιπόν είναι ένα τέταρτο, 250 γραμμάρια. Έτσι, για να ξέρουμε, να έχουμε μια εικόνα πόσο χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, ένα τέταρτο ψύχα όπως είπαμε, και θα κάνουμε και ένα τέταρτο περίπου. Κάτσε να ζυγίσω και το άλλο πόσο είναι το ψωμί. Να ζυγίσουμε και αυτό. Αυτό είναι 2,80. Λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω. Θα αφαιρέσω όμως. Θα το κάνω, θέλω να το κάνω ίδιο. Έτσι. Ωραία. Τώρα έχουμε λοιπόν, τα ζύγισα και τα δύο τα ψωμιά, το ένα με κόρα, το άλλο μόνο ψύχα. Θα κάνουμε λοιπόν, θα βάλω το τυρί που έχω μισό-μισό, θα κάνω λοιπόν μισό με κόρα και μισό με ψύχα. Πάμε. Μου είχε πει ο Οδυσσέας, ο φίλος μου, όταν μου είχε δώσει τη συνταγή για την παρμεζάνα, ότι για να περιορίσουμε την υγρασία από το ζυμάρι, μπορούμε αντί να βρέξουμε τις φέτες με το θαλάσσινο νερό, να τις τρίψουμε, να τις σπάσουμε κομματάκια, να το βάλουμε στο κουβά και να ρίχνουμε το νερό ελεγχόμενα. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε την πολλή υγρασία στο ζυμάρι. Έτσι λοιπόν θα τα κάνω τώρα. Γιατί επειδή θα ψαρέψω τώρα κατευθείαν με το ίδιο ζυμάρι, τι αλλιώς μπορεί να τα αφήσει λίγο να στεγνώσει. Ενώ τώρα, επειδή θέλω να ψαρέψω αμέσως, θέλω το ζυμάρι μου να γίνει στεγνό. Και έτσι λοιπόν θα το κάνω. Πάμε. Κάτσε να κόψω το τυρί στη μέση. Εγώ έβαλα παραπάνω τυρί από όσο έπρεπε. Σε μια ποσότητα 250 γραμμαρίων ψωμί, νομίζω ότι 60, 70, άντε 80 γραμμάρια τυρί είναι αρκετό. Ίσως να είναι και καλύτερο. Ωραία. Να μην γλιτσιάζει πολύ το ζυμάρι μας. Κάθε τι, κάθε λεπτομέρεια παίζει το δικό της ρόλο. Και εδώ λοιπόν ετοιμαζόμουν για να κάνω το πρώτο ζυμαράκι, και ενώ είχα πει ότι θα κόψω τις φετούλες, το ψωμάκι θα το βάλω μέσα στεγνό κομματάκι και θα ρίχνω το νερό σιγά σιγά, πάω λοιπόν να το κάνω, ξεχνάω και βρέχω μια γερή ποσότητα ψωμιού. Αυτό ήταν κάτι όμως που μου έδωσε μια άλλη ιδέα στη συνέχεια. Βλέπετε, πολλές φορές ένα λάθος μας δίνει την ευκαιρία να ανακαλύψουμε κάτι καινούριο. Εδώ λοιπόν βρέχω το ψωμί και σκέφτομαι τώρα, όχι, τι βλακία έκανα τώρα. Λοιπόν, παρόλα αυτά ρίχνω μέσα το ψωμί και βάζω μετά σιγά σιγά το στεγνό. Θέλουμε ένα ζυμάρι που να μην κολλάει, για να μην χρειαστεί να βάλουμε λάδι. Θα προσθέσω λίγο αλεύρι, αλάτι, κάτσε να βάλω αλάτι. Λοιπόν, μια κουταλιά αλάτι χοντρό, και λίγο αλεύρι, μια κουταλιά, θα μας βοηθήσει λίγο να το σφίξει. Και έτσι λοιπόν, αντί να ρίχνουμε λίγο νερό, βρέχουμε ένα μέρος από το ψωμί και μετά το άλλο το ρίχνουμε στεγνό. Ήταν μια πολύ ωραία έτσι ανακάλυψη της στιγμής. Λοιπόν, δεν θα το κάνω πολύ. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Ωραία. Είδατε, δεν έβρεξα όλη την ψύχα, άφησα και μερική στεγνή και την έβαλα μετά, ούτως ώστε να ισορροπήσω λίγο την υγρασία, και νομίζω ότι τώρα το έχω κάνει ακριβώς όπως πρέπει, χωρίς πολλά. Λοιπόν, θα δολώσω αυτό, να έχουμε να βλέπουμε και κάτι, και μετά θα κάνουμε και το άλλο. Λοιπόν, τώρα το ρίξαμε το πρώτο ζυμαράκι με την ψύχα. Πάμε τώρα να κάνουμε
το άλλο. Το δεύτερο ζυμάρι θα γίνει με την τσιαπάτα, είναι ακριβώς το ίδιο στο βάρος, και το ψωμί και το τυρί. Και θα το κάνω όπως είπα και πριν, χωρίς να βγάλω κόρα, όπως είναι, έτσι θα το βουτήξω και θα το κάνω όπως είναι. Και αυτό δεν θα το βρέξω όλο, θα βρέξω ένα μέρος και το άλλο θα το βάλω στεγνό, ώστε να μην μας γλιτσιάσει. Και αυτό είναι μια καινούργια καινοτομία που κάνω στα ζυμάρια. Λοιπόν, το κάνω, δεν χρειάζεται να το δούμε όμως, επειδή το έχουμε δει, να μην σας κουράζω, να μην βλέπουμε τα ίδια και τα ίδια. Θα το κάνω και θα το δούμε έτοιμο. Λοιπόν, το έκανα και αυτό. Έβαλα τώρα και λίγο αλευράκι και λίγο σιμιγδάλι. Έβαλα και το αλάτι. Αυτό είπαμε είναι με την ζαπάτα, ολόκληρη ζαπάτα και με την κόρα μαζί. Και σε αυτό θα βάλω και λίγο λάδι, ελαιόλαδο, που είπαμε ότι το ελαιόλαδο το αγαπούν τα κεφαλόπουλα και οι μουρμούρες, έτσι μας είπανε. Προσπαθώ κάνοντας αυτά τα ζυμάρια να σας δείξω ότι το να κάνουμε ένα ζυμάρι και να ψαρέψουμε δεν είναι και τόσο δύσκολη υπόθεση. Και ιδιαίτερα μετά από τότε που άρχισα να χρησιμοποιώ το ψωμί. Για να δούμε εδώ που βάλαμε ελαιόλαδο, θα μας χτυπήσει κανένας κέφαλος, κανιά μουρμούρα. Πάντως και αυτό έγινε πάρα πολύ ωραίο. Με αυτό τώρα που έκανα, είδατε καλά που το σκέφτηκα. Αυτό που με έχει πει ο Οδυσσέας, να μην το βάζουμε όλο μέσα στο νερό, το ψωμί όταν το βρέχουμε, αλλά να κρατάμε και κάποια κομμάτια στεγνό. Πράγματι λοιπόν έτσι γίνεται πολύ πιο ωραίο. Σε αυτό θα βάλω χοντρό. Θα βάλω χοντρό πολυάκιστρο. Θα το ρίξω και να το ρίξω έξω από το λιμάνι, αυτό θα το ρίξω μέσα στο λιμάνι. Λοιπόν, άτε να πιω και κάνα καφέ. Αυτά τα πρώτα πλάνα σε αυτό το τριήμερο ταξίδι που έκανα στη Χαλκιδική τα αφιέρωσα στο να κάνω αυτά τα ζυμάρια με τα ψωμιά και να χαλαρώσω. Ήταν ένα τριήμερο ψάρεμα, οπότε ήθελα να μην πιάσω κατευθείαν μπατουνιές και ψάρια κλπ. Ήθελα να το πάω έτσι χαλάρα. Μελανούρι. Άτε. Κάναμε χερικό στο ζυμάρι με το λάδι και την κόρα. Αλλά το πρώτο ψάρι τι κάνουμε, αφήνουμε. Πιάστηκαν άλλα 2-3 ακόμη, ίδιου μεγέθους, που τα άφησα και αυτά. Δέστε τι έγινε. Μια φορά λέμε, λίγα λεπτά πριν, απαντούσα σε ένα σχόλιο στον φίλο μου τον Θανάση στο YouTube, που με ρωτούσε για τους λαγοκέφαλους και το πρόβλημα που υπάρχει στην Ελλάδα. Και έλεγα ότι εμείς εδώ στη Βόρεια Ελλάδα δεν έχουμε ευτυχώς ακόμη τέτοιο πρόβλημα. Λίγα λεπτά μετά βγάζω το πολυάκιστρο για να το ελέξω. Είναι κομμένο από τη σούστα και μετά, είναι όλο κομμένο. Τι μπορεί να το έχει κόψει αυτό τώρα? Κοφάρι. Ελπίζω να είναι κοφάρι και να μην είναι λαγοκέφαλος. Αργά ή γλίγορα θα έχουμε κι εμείς αυτό το πρόβλημα. Ήδη έχουν κάνει την εμφάνισή τους αυτά τα ψάρια και εδώ στα δικά μας τα νερά. Και έτσι λοιπόν σιγά σιγά τελείωσα από εδώ από την Αχλάδα, συνέχισα μετά, πέρασα από το Πόρτο Κουφό, πήγα στο Νέο Μαρμαρά, έβγαλα εκεί τα απόγευμά μου, θα τα δούμε όλα αυτά στο βίντεο που θα έρθει τις επόμενες μέρες και μετά ξαναγύρισα στο Πόρτο Κουφό. Αυτά τα ζυμάρια που έκανα με το ψωμί πριν, το ένα με κόρα, το άλλο χωρίς κόρα, είναι πάρα πολύ ωραία, μου άρεσαν πάρα πολύ, ειδικά αυτό που είναι με την ψύχα μόνο, αλλά είναι ζυμάρια, επειδή γίνονται μαλακά, είναι φρέσκα δηλαδή, είναι μαλακά, δεν σφίγγουν πολύ, δεν βάζουμε πολύ αλεύρι μέσα και τέτοια για να σφίξει, είναι όσο γίνεται δηλαδή πιο φυσικό, είναι πολύ μαλακό το ζυμάρι και αφράτο έτσι ωραίο, αλλά
είναι πιστεύω για μέρες που έχει ψάρια, που τα ψάρια τρώνε και όχι που έχει μικρά γοπάκια που λέμε. Τώρα ας πούμε ρίχνω αυτό το ζυμάρι που το εξαφανίζουν ρηπείο οφθαλμού. Τώρα θέλει δηλαδή που έχει τα μικρά, που έχει πολλά μικρά, θέλει κάτι ζυμάρια που έχουμε πιο σκληρά. Αυτό είναι πιο κατάλληλο για τέτοιες συνθήκες. Το βλέπω. Αυτά τα ζυμάρια δηλαδή με το ψωμί, τα μαλακά, τα ωραία τα πράτα είναι για πιο φθινόπωρο, δηλαδή να μην έχει πολλά μικρά. Φθινόπωρο χειμώνα. Ωραία. Κάνουμε μια διαπίστωση. Πριν πάω στο Νέο Μαρμαρά, πέρασα όπως είπα και από το Πορτοκουφό να ρίξω μια ματιά. Υπήρχε το πλακτόν και ήθελα να δω τι γίνεται. Ήταν όλα καθαρά. Πήγα λοιπόν στο Μαρμαρά, διανυκτέρευσα εκεί, επισκέφτηκα και το φίλο μου τον Τάσο και το πρωί της επόμενης μέρας ξαναγύρισα εδώ, στο Πορτοκουφό. Το ψάρεμα ξεκίνησε λίγο χαλαρά, χωρίς κάτι ιδιαίτερο, αλλά μετά εξελίχθηκε σε ένα υπέροχο ψάρεμα που με έδωσε και αρκετά ψάρια. Θα τα δείτε στο βίντεο που θα έρθει. Πάντως ήταν κάτι πολύ ευχάριστο για μένα. Θα να το δείξουμε και τον κόσμο, ρε φίλε. Υπάρχουν κάποιοι μπρούκλιδες, ρε φίλε, τι να κάνω. Και έχει πόσο είπαμε? 64 και 90. Ρε φίλε. Σε λέω, στο Κουφό έρχονται παραλίδες άνθρωποι. Δεν είναι δικό μας, θα το πούμε και αυτό, Παύλο. Μην νομίζω ότι το πήραμε εμείς. Λαϊκά τσιγάρα καπνίζουν. Το βρήκαμε εδώ πέρα αυτό. Λαϊκά τσιγάρα καπνίζουν. Άμπρα, να τα λέμε και αυτοί, μην μας παρεξηγήσουν. Λοιπόν, κάτσε να αλλάξουμε τα δολώματα μέσα. Βλέπετε φίλοι μου, εκεί που δεν το πολύ περίμενα και εγώ να σας πω την αλήθεια, ότι θα έχουμε έτσι τέτοια κίνηση, λόγω του μήνα και λόγω των ημερών, παρ' όλα αυτά πήραμε 5-6 ψαράκια, καλούτσικα. Τα πήρα στο ζυμάρι το γλυκό του Μιχάλη, του Μπάμπη και το ψωμί που έκανα χτες με την ψύχα, χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα. Σε αυτά τα 3 ζυμάρια πήρα αυτά τα ψαράκια. Γύρισα Πέμπτη από τη Χαλκιδική, αλλά παρόλα αυτά την Παρασκευή το πρωί όλη η παρέα ήταν εδώ στην παραλία της Θεσσαλονίκης. Καλημέρα την παρέα. Καλή σου μέρα, Άρχοντα. Τι έγινε ρε παλικάρια? Φρέσκι. Θα δοκιμάσουμε λίγο και στο Θερμαϊκό. Μετά από το ωραίο ταξίδι στο Κουφό που κάναμε, και ο Θερμαϊκός είναι μια αρρώστια. Ναι, αλλά βλέπεις ότι μας βλέπουν και σε αυτό το κανάλι. Πολλοί κόσμος και λέει η παριούλα σας και τα αυτά σας. Μας βλέπουν όμως, σας αρέσει το εσύ. Βλέπουν την παρέα, Ναι, να τα λέμε και αυτά. Τι έγινε Παναγιώτη, όλα καλά εσύ, εντάξει? Όλα καλά. Στο επόμενο ψάρεμα θα έρθεις δηλαδή? Λογικά πρέπει. Και ας μείνουν και λίγες δουλειές. Πάμε πιερία όμως άμα θα πάμε. Ναι, εντάξει. Δεν είναι, είσαι μέσα. Πάμε να δούμε και άλλους φίλους. Ναι, εντάξει, όχι μόνο όλα στα ίδια και τα ίδια. Θα πάμε και σε άλλα μέρη. Και η Πυρία είναι μια γκαζιά δρόμος. Ναι. Θα πάμε και από εκεί λίγο, ναι. Τέταρτα είμαστε Αλλικές. Όχι, και εγώ θέλω. Εντάξει, θα πάμε μόνο Αλλικές θα πάμε. Θα πάμε και σε κάνα άλλο μέρο. Αρχικά από εκεί δεν θα ξεκινήσουμε. Αλλά εσύ... Θα πάμε και Γρίτσα, θα πάμε και Πλαταμόνα. Εντάξει, ωραία. Ναι, λίγο να αλλάξουμε λίγο έτσι περιβάλλον. Ωραία, κάτσε να κάνω εγώ. Τι να κάνω τώρα, δεν έχω τίποτα μαζί μου. Α, έχω φέρει και κάτι κομφλάου. Λες να κάνουν αυτά? Θα τα πετούσα αυτά τώρα. Θα τα πετούσα. Ναι ρε παιδί μου. Λέει η γυναίκα μου, αυτά λέει πέτατα, λέει τα έχουμε καιρό. Λέω λες να γίνει τίποτα με αυτά εδώ? Να δοκιμάσουμε. Λες? Για να δοκιμάσουμε και από αυτά. Έχω μαζί μου κάτι ψωμιά παγιάδικα πέρα που πήρα από το Κουφό. Να τα λοιπόν, κάτι ψωμιά εδώ πέρα. Τέλος πάντων, κάτσε να τα κάνουμε και θα δούμε. Κάτσε να τα κάνουμε. Έχω εδώ, αυτά είναι τα ψωμιά. Κάτι εκεί πέρα τα είχα πάρει από το μάρκετ εκεί στο Κουφό. Θα βάλω μόνο την ψύχα.
Σε βανίλια πήρα καινούργια. Βανίλια από τη Λαϊκή. Κύμα. Με 3 ευρώ πήρα. Να. Ένα σακουλάκι αρκετό. Λοιπόν. Τα σημεία αυτά έχουν γίνει πια, άντε να μην πω, όλα σαν ξεράθηκαν αυτά. Κάνουμε και ένα τέτοιο. Λοιπόν, κάνουμε λίγο ψωμί και μετά θα κάνουμε και μετά άλλα, το cornflour, τα πώς τα λένε, cornflake, πώς τα λένε αυτά. Λοιπόν, βγάζουμε την ψύχα. Ο τρόπο που ανακάλυψα κατά λάθος εκεί στην Αχλάδα που ήμουν τις προάλλες, που ξεχάστηκα, ήθελα να κάνω άλλο και πήγα να κάνω κάτι άλλο, αλλά τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν πολύ καλό. Να βρέξω λοιπόν μόνο το ένα μέρος από το ψωμί και στη συνέχεια να προσθέτω στεγνό ψωμί μέχρι να φέρω την υγρασία εκεί που πρέπει. Εγώ έβρεχα όλο το ψωμί, το στράγγιζα κλπ. Όχι, δεν βρέχουμε όλο το ψωμί, βρέχουμε ένα μέρος από το ψωμί. Αυτό είναι το πιο σωστό. Είναι τόσο απλό, αλλά ούτε το είχα σκεφτεί όμως τόσο καιρό. Λοιπόν, αυτό είναι. Κάνουμε την ψύχα. Να τη ψύχα. Να τη ψύχα λοιπόν. Αυτή είναι. Θα βρέξω λοιπόν ένα μέρος και το άλλο το βάζω στο στεγνό. Και θα βάλω και μπλε τυρί. Θα βάλω το μισό. Αυτό πόσο είναι? 150 γραμμάρια. Θα βάλω το μισό. Ωραία. Για να πάμε να δούμε. Θα το φτιάξω. Θα βάλω και λίγο λαδάκι. Όχι, λάδι να βάλω. Όχι. Όχι, δεν θα βάλω λάδι. Ή θα βάλω. Θα βάλω λίγο. Αλευράκι, σιμιγδάλι. Και πάμε. Θα το κάνω και θα το δούμε έτοιμο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, ορίστε το ζυμαράκι. Το κάναμε. Μπαμ μπαμ. Το έκανα κιόλας, χωρίς λάδια και τέτοια. Μόνο ψωμάκι. Μπλε τυρί. Το λίπος από το μπλε τυρί φτάνει. Λοιπόν, εντάξει, ψύχα. Ψύχα είπαμε. Κοίτα, τι ωραία σύσταση έχει. Μπισκότο. Λοιπόν, λίγο, εντάξει. Ούτως ή άλλως εγώ θα ψαρέψω τώρα. Και θα... ναι. Ωραία. Και ψαρεύουμε. Θα κάνω και μετά το cornflour, κάτσε. Πρώτα να κάνω... Έτσι πά. Να κάνουμε... Ναι ρε φίλε. Θα το πετούσα σε λέω. Δοκιμάζουμε και το πετάμε μετά. Στο φινάλε να κάνουμε μπασμό. Πώς θα το κάνουμε τώρα, να το βρέξω? Όχι, αυτό δεν θέλει βρέξιμο, αυτό διαλύεται με το χέρι, το κάνει σκόνη γίνεται. Ναι, πρέπει όμως και να έχει υγρασία. Θα ρίξω μέσα. Ψωμάκι δεν έχεις? Όχι, δεν έχω άλλο ψωμάκι. Λοιπόν, κάτσε να δούμε πώς το κάνουμε. Λοιπόν, αυτά τα πειράματα, ας το πούμε έτσι, που κάνω τον τελευταίο καιρό, γίνονται για να καταλήξουμε σε 2, 3, 4 ζυμάρια. Δεν το κάνω για να κάνουμε πολλά και διάφορα ζυμάρια, αλλά να κάνουμε όσο γίνεται λιγότερα, αφού βρούμε το κατάλληλο συνδυασμό και την κατάλληλη συνταγή. Η επανάληψη και η συνεχής προσπάθεια πιστεύω ότι σύντομα θα μας οδηγήσει εκεί που θέλουμε, στο να κάνουμε πολύ αποδοτικά ψαρέματα. Είναι και παλιοκαιρίστικα αυτά. Να το εντάξει, θέλει λίγο και δούλεμα και όλα. Εντάξει είναι μια χαρά είναι φίλε. Μια χαρά είναι, εγώ πιστεύω θα κάνει δουλειά. Όχι και κολλάει κιόλας. Εσύ λες ρε φίλε. Θα κάνει δουλειά φίλε. Δεν είναι κακάο, εγώ νομίζω είναι κακάο, αλλά είναι αυτό που είναι βρώμη μέσα. Με βρώμη πρέπει. Λοιπόν, κάναμε και το cornflakes. Ρε τι πλάκα ρε. Πλάκα πάντως. Έγινε και μπόλικο. Γίνεται ένα ζυμάρι. Τώρα τάλιωσα σιγά σιγά με τη θάλασσα. Έβαλα μπλε τυρί, καμιά 70-80 γραμμάρια.
η μυρωδιά είναι άστα να πάνε. Το ζύμωσα λοιπόν, έβαλα αρκετό αλευράκι σκληρό για να το σφίξω, γιατί δεν σφίγγει αυτό. Δεν γίνεται εύκολα ζυμάρι, αλλά εμείς δεν θέλουμε να είναι και πολύ σφιχτό. Πάντως το αποτέλεσμα είναι να έχει μέσα κομματάκια έτσι. Τι είναι αυτά τώρα που κρυθάρει, κάτι σπόρους έχει, και να είναι πολύ έτσι, να είναι τρυφερό, ωραίο, απαλό. Δεν σφίγγει πολύ. Για κοντινά, δηλαδή ψαρέματα είναι ότι πρέπει. Θα το δοκιμάσω. Ωραία. Πήραμε λοιπόν μια γεύση από αυτό το τριήμερο ψάρεμα. Υπάρχει ακόμη πάρα πολύ υλικό που πρέπει να το επεξεργαστώ. Θα μου πάρει μέρες. Είναι πολύ μεγάλο βίντεο. Θα το ετοιμάσω όμως σιγά σιγά και θα το δούμε. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, καλοί μου φίλοι. Και μην ξεχνάτε ότι το ζυμάρι είναι κάτι που το φτιάχνουμε μόνοι μας και μας προσφέρει τη χαρά της δημιουργίας.